Γεια σας. Ελπίζω να είστε και να περνάτε καλά. Είμαι ο Αλέξανδρος και σας μιλώ από μια εικονική βιβλιοθήκη. Όπως καταλαβαίνετε, το θέμα αυτού του βίντεο αφορά στην Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία. Η Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία είναι μία από τις παλαιότερες επιστημονικές ενώσεις. Πριν από μερικά χρόνια βραβεύτηκε από την Ακαδημία Αθηνών. Η βράβευση αυτή αφορούσε στην προσφορά της στην ελληνική επιστημονική κοινότητα. Η Αθηνά θα σας μιλήσει τώρα για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Καλή θέαση! Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσω για τον Πυθαγόρα. Ξέρω ότι ο νους σας πάει στον αρχαίο Έλληνα φιλόσοφο και μαθηματικό. Όμως δεν πρόκειται για αυτόν. Πρόκειται για τον διαγωνισμό της Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας. Η Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία προσφέρει στους μαθητές και τις μαθήτριες πολλούς διαγωνισμούς. Όμως θα πρέπει να υπάρχει και ένας διαγωνισμός που να μην χρειάζεται πολλές μαθηματικές γνώσεις. Στην αφίσα δίπλα μπορείτε να δείτε και όλες τις βασικές λεπτομέρειες του διαγωνισμού. Στο διαγωνισμό Πυθαγόρα, όπως είπα, δεν χρειάζονται πολλές και ειδικές μαθηματικές γνώσεις. Αυτό που χρειάζεται είναι όσες και όσοι συμμετέχουν να σκέφτονται έξυπνα. Θα σας εξηγήσω στη συνέχεια και θα σας δείξω και κάποια παραδείγματα. Θα αρχίσω με τις τάξεις που μπορεί να συμμετέχουν στο διαγωνισμό και τη μορφή των θεμάτων. Τα 25 θέματα του διαγωνισμού είναι πολλαπλής επιλογής. Τα θέματα είναι χωρισμένα σε 7 ή 8 ομάδες ικανοτήτων. Η Δευτέρα Δημοτικού έχει δικά της θέματα μόνη της. Η Τρίτη και η Τετάρτη Δημοτικού έχουν κοινά θέματα. Η ύλη στην οποία εξετάζονται είναι η ύλη της τρίτης τάξης. Η Πέμπτη και η Έκτη Δημοτικού έχουν κοινά θέματα. Η ύλη στη οποία εξετάζονται είναι η ύλη της πέμπτης τάξης. Για κάθε τάξη του γυμνασίου τα θέματα είναι ξεχωριστά. Πολλά από τα θέματα προέρχονται από διεθνείς, όμοιους διαγωνισμούς με τον Πυθαγόρα. Σε κάθε θέμα η σωστή απάντηση βαθμολογείται με 4 βαθμούς, άρα το άριστα είναι το 100. Στην οθόνη φαίνεται ένα θέμα της πέμπτης και έκτης δημοτικού. Το θέμα αυτό εξετάζει μία από τις 7 μαθηματικές ικανότητες, την επαγωγική ικανότητα. Επαγωγική είναι η ικανότητα να βρίσκουμε έναν κανόνα. Στη συνέχεια χρησιμοποιούμε τον κανόνα για να υπολογίσουμε κάτι που μας ζητούν. Όπως είδατε, έχω χρησιμοποιήσει τη λέξη ικανότητα και μάλιστα, μαθηματική ικανότητα. Στο θέμα που είδαμε λίγο πριν, ακούσαμε για την επαγωγική ικανότητα. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα μιας άλλης ικανότητας, της μετάφρασης. Μετάφραση είναι η ικανότητα να αποκωδικοποιούμε μία εικόνα, ένα γράφημα ή ένα σχήμα. Αυτή η αποκωδικοποίηση μας επιτρέπει να βγάλουμε συμπεράσματα που παρουσιάζουν ενδιαφέρον. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Στην οθόνη υπάρχει ένα γράφημα. Από το γράφημα θα βγουν κάποια συμπεράσματα για τις αγορές από το διαδίκτυο. Όπως βλέπετε, το θέμα αυτό απαιτεί περισσότερο κριτική σκέψη παρά ειδικές γνώσεις. Αυτό είναι προφανές και από τη μορφή των 5 απαντήσεων. Για να επιλέξουμε τη σωστή απάντηση, χρειάζεται να μεταφράσουμε τις πληροφορίες του γραφήματος. Ας δούμε τώρα μία άλλη, σημαντική μαθηματική ικανότητα. Πολλές φορές χρειάζεται να υπολογίσουμε όλες τις δυνατές περιπτώσεις σε μία πολύπλοκη κατάσταση. Εδώ χρειάζεται να έχουμε αναπτύξει μία ειδική μαθηματική και όχι μόνο ικανότητα. Τη συνδυαστική. Συνδυαστικά προβλήματα συναντάμε καθημερινά μπροστά μας. Η συνδυαστική ικανότητα μας επιτρέπει να οργανώνουμε μετρήσεις και να βρίσκουμε συνδυασμούς. Καταλαβαίνω ότι χρειάζεται ένα παράδειγμα για να πάρουμε μία ιδέα γύρω από την ικανότητα αυτή. Λοιπόν, προσέξτε το θέμα που προβάλλεται στην οθόνη. Εδώ θα πρέπει να σκεφτούμε όλες τις δυνατές περιπτώσεις και όλα τα δυνατά αποτελέσματα. Αυτά δεν είναι πολλά. Αν κάνουμε μερικές δοκιμές με το νου, μπορούμε να τα βρούμε. Αρκεί να σκεφτούμε ότι η μέγιστη τιμή σε ένα ζάρι είναι το 6, ενώ η ελάχιστη το 1. Όλα τα συνδυαστικά αποτελέσματα είναι το 0, το 1, το 2, το 3, το 4 και το 5. Πάμε τώρα να δούμε μία άλλη σημαντική μαθηματική ικανότητα. Τη γεωμετρική. Η γεωμετρική ικανότητα είναι η ικανότητα να χειριζόμαστε και να μετράμε γεωμετρικά αντικείμενα. Τα αντικείμενα αυτά μπορεί να βρίσκονται στο επίπεδο αλλά και στον χώρο. Προσέξτε την εξής, πολύ σημαντική παρατήρηση.
Η γεωμετρική ικανότητα στηρίζεται στη φαντασία, την παρατηρητικότητα και τη λογική. Ας δούμε όμως ένα θέμα που αναφέρεται στη γεωμετρική ικανότητα. Στην οθόνη έχουμε 4 κύκλους που εφάπτονται μεταξύ τους και στις πλευρές του ορθογωνίου. Αυτό που ξέρουμε είναι οι ακτίνες των κύκλων. Αυτό που πρέπει να υπολογίσουμε είναι το εμβαδόν του ορθογωνίου. Ας δούμε τώρα πώς πρέπει να λειτουργήσει η φαντασία μας. Κοιτάξτε ένα κατάλληλο σχήμα που μπορούμε να φανταστούμε. Είναι φανερό ότι στο σχήμα αυτό, μας έχει φανερωθεί το μήκος και το πλάτος του ορθογωνίου. Και τώρα ετοιμαστείτε για μια ικανότητα που είναι η πιο σύγχρονη, η πιο περιζήτητη στις ημέρες μας. Είναι η αλγοριθμική ικανότητα. Αλγόριθμος είναι μια σειρά από εντολές. Όταν τις εντολές αυτές τις εκτελέσει μια μηχανή, μας δίνει ένα αναμενόμενο αποτέλεσμα. Το μέγιστο της ικανότητας αυτής είναι η ικανότητα να κατασκευάζουμε έναν αλγόριθμο. Στον διαγωνισμό Πυθαγόρα εξετάζεται η ικανότητα να αναγνωρίσουμε τι κάνει ένας έτοιμος αλγόριθμος. Ας δούμε όμως ένα χαρακτηριστικό θέμα του διαγωνισμού. Στο θέμα αυτό οι εντολές ακολουθούν ένα διάγραμμα με αυστηρή σειρά. Αν παρατηρήσουμε προσεκτικά τον αλγόριθμο, βλέπουμε ότι, στην ουσία, κάνει στρογγυλοποίηση αριθμού. Η σημασία των αλγορίθμων είναι τεράστια. Όλη η τεχνολογική μας ανάπτυξη στηρίζεται σε αλγόριθμους. Σας προτείνω να φτιάξετε έναν δικό σας αλγόριθμο. Ας πούμε ότι θα περιγράφει πώς θα θέλατε να περάσετε ένα Σάββατο με τους φίλους και τις φίλες σας. Υπάρχουν 3 ακόμη ικανότητες τις οποίες εξετάζει ο διαγωνισμός Πυθαγόρας. Είναι η αριθμητική ικανότητα, η αλγεβρική ικανότητα και η ικανότητα να λύνουμε προβλήματα. Δεν θέλω να σας κουράσω και θα αναφερθώ μόνο στην ικανότητα λύσης προβλήματος. Η ικανότητα αυτή είναι στην ουσία σύνθεση όλων των προηγούμενων ικανοτήτων. Μας επιτρέπει να αναλύουμε και να συνθέτουμε δεδομένα. Μας επιτρέπει να επινοούμε και να εφαρμόζουμε διάφορες στρατηγικές που οδηγούν στη λύση. Ας δούμε το παράδειγμα που εμφανίζεται στην οθόνη. Στο πρόβλημα που βλέπουμε στην οθόνη θα πρέπει να σκεφτούμε αναλογικά. Αυτό σημαίνει ότι θα βρούμε πρώτα την σχέση που υπάρχει στο δείγμα των 150 εργαζόμενων. Την σχέση αυτή θα μεταφέρουμε στους 100.000 εργαζόμενους. Ελπίζω να πήρατε μια γενική άποψη για τις ικανότητες που εξετάζει ο διαγωνισμός Πυθαγόρας. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε Αθηνά για την αναλυτική παρουσίαση των μαθηματικών ικανοτήτων του διαγωνισμού Πυθαγόρα. Φίλες και φίλοι, μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή σε κάποιο από τα κέντρα του διαγωνισμού. Τα κέντρα είναι αναρτημένα στην ιστοσελίδα της Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας. Θα χαρούμε να σας δούμε και να ζήσουμε μαζί την τελετή της απονομής των βραβείων του διαγωνισμού. Η Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία σας εύχεται υγεία και συνεχή πρόοδο. Να περνάτε καλά.